Όταν έχεις ένα σπίτι ή εξοχικό και σκέφτεσαι να το μετατρέψεις σε Airbnb, για να πετύχει αυτό το εγχείρημα, θα πρέπει να πείσεις τον εαυτό σου να γίνει ανοιχτόμυαλος και να έχεις φυσικά ανοιχτό οπτικό πεδίο. Γνωρίζω πως το να διαθέτεις το σπίτι σου ή το εξοχικό σου προς εκμετάλλευση για τους περισσότερους από εμάς δεν είναι και πιο εύκολη απόφαση. Για πολλούς λόγους. Ο κυριότερος όμως είναι ο συναισθηματικός. Πόσο εύκολο είναι να διαθέσεις το σπίτι που μεγάλωσες ή το εξοχικό που απέκτησες με πολύ κόπο για εσένα και την οικογένειά σου, τώρα να το εγκαταλείπεις και να το απολαμβάνουν άλλοι. Πραγματικά δεν είναι εύκολο να πάρεις μια τέτοια απόφαση, αλλά θα σου πω μια αλήθεια. Από τη στιγμή που το σκέφτηκες θα υπήρχε και κάποιος λόγος. Συνήθως ο κύριος λόγος είναι ο οικονομικός. Έχεις ένα ακίνητο το οποίο μετατρέποντάς το σε Airbnb σου αποφέρει ένα μηνιαίο εισόδημα, καλό ή πολύ καλό, αυτό εξαρτάται από τη διαχείριση που θα του γίνει, και σου λύνει εύκολα και γρήγορα όποιο οικονομικό θέμα μπορεί να έχεις. Ο δεύτερος λόγος που μπορεί να σκέφτηκες να κάνεις το σπίτι σου ή το εξοχικό σου Airbnb, ο οποίος είναι εξίσου σημαντικός, είναι όταν αντιλαμβάνεσαι πως δεν το επισκέπτεσαι τόσο συχνά όσο το υπολόγιζες και διαπιστώνεις πως στην πραγματικότητα μόνο το συντηρείς, χωρίς να έχεις κάποιο προσωπικό όφελος. Αρχικά μπορεί να σκεφτόσουν πως θα πήγαινες στο εξοχικό σου κάθε Σαββατοκύριακο ή ότι θα πηγαίνουν τα παιδιά σου αύριο μεθαύριο. Οι ρυθμοί της ζωής όμως όλων ανεξαιρέτως και οι διαφορετικές ανάγκες οι δικές σου και της οικογένειάς σου μετέτρεψαν το όμορφο εξοχικό σου βάρος στο κεφάλι σου. Και να σου πω και μια άλλη αλήθεια. Εάν το εξοχικό σου ή το σπίτι σου αυτή τη στιγμή σου είναι βάρος, τότε ναι, η καλύτερη σου επιλογή είναι να το μετατρέψεις σε Airbnb. Και αν γίνεις ανοιχτόμυαλος και βγάλεις και το συναίσθημα, τότε σου εγγυώμαι πως το όμορφο σπίτι ή εξοχικό σου δεν θα το βλέπεις ως βαρύδιο, αλλά ως την καλύτερη επένδυση της ζωής σου. Είμαι η Μαριάνθη Παρναβέλα και είμαι σύμβουλος και διαχειρίστρια τουριστικών επιχειρήσεων και καταλυμάτων και σε βοηθάω να γίνεις ανταγωνιστικός στην τουριστική αγορά. Ακολούθησέ με.